Βίντεο τραβάς τη φωτογραφία. Βίντεο. Μπράβο. Και την ώρα που σηκώνουμε να δείξει. Ναι. Γιατί και εκεί παίζει ρόλο. Ναι, τώρα βέβαια που μιλάμε τα γράφει, τώρα φαίνεται για κουβέντα στο ξεκούδουνο. Καλά, θα μου πεις τώρα δεν πειράζει. Ναι. Ναι, αποψήλωση. Αποψήλωση και συγκομιδή. Αποψήλωση τα πάντα όλα και συγκομιδή. Ντομάτας, αγκούρια, ό,τι να είναι. Σε θάμνους. Λοιπόν, μέχρι 3 λεπτά. Και το καρεκλάκι. Καρεκλάκι, το υπόστρωμα, υφάσματα, πανιά. Κοίτα και εδώ, Δημήτρη. Ναι, ναι, εντάξει, χρειάζεται. Ναι. Ωραία. Δεν χρειάζεται και περισσότερο, ναι. Εντάξει, εκεί φτάνει. Εντάξει, ναι.